Το νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ, όπου έχει αρχίσει η κατασκευή νέας πτέρυγας χειρουργείων, επισκέφθηκε ο πρώην Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων και υποψήφιος βουλευτής πρώτης Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία Στράτος Σιμόπουλος. Ο κ. Σιμόπουλος ξεναγήθηκε σε κλινικές του νοσοκομείου, ενώ στη συνέχεια θέλησε να επιθεωρήσει την πρόοδο των εργασιών στη νέα πτέρυγα των χειρουργείων, όπου διαπίστωσε ότι οι εργασίες ξεκίνησαν. Το συγκεκριμένο έργο που αποτελούσε χρόνιο αίτημα του ιατρικού κόσμου της πόλης, καθώς και της πανεπιστημιακής κοινότητας και είναι σπουδαίο για τη Θεσσαλονίκη, προωθήθηκε επί των ημερών του. Η σύμβαση υπογράφηκε τον περασμένο Αύγουστο και σήμερα το έργο κατασκευάζεται ώστε το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα να γίνει η θεμελίωση της νέας πτέρυγας. Σε ό,τι αφορά στην κατασκευή της νέας πτέρυγας σε τρία επίπεδα με υπόγειο συνολικής επιφάνειας 4.145 τετραγωνικών μέτρων, στη νέα πτέρυγα δημιουργούνται χειρουργεία, γραφεία διοίκησης καθώς και κεντρική αποστήρωση και πλυντήρια. Παράλληλα, ανακατασκευάζεται η υπάρχουσα πτέρυγα χειρουργείων τόσο στο υπόγειο του υφιστάμενου κτηρίου όσο και στον όροφο. Στο έργο περιλαμβάνεται και η προμήθεια εγκατάσταση του απαραίτητου ιατρικού εξοπλισμού. Το νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ αναβαθμίζεται με τη δημιουργία της νέας πτέρυγας χειρουργείων που θα ενσωματώνει όλες τις σύγχρονες προδιαγραφές, σημείωσε χαρακτηριστικά.